Καλημέρα κύριε Συμπιλίδη. Καλημέρα σας. Έλεγα νωρίτερα έχουμε να τα πούμε πάρα πολλά χρόνια και ευχαριστώ που δεχθήκατε να τα πούμε. Είστε ο πρώτος νομίζω. Ναι, έτσι κι εγώ πιστεύω. Και ξέρω ότι οφείλεται στο ότι υπάρχει μια άλλη εκτίμηση. Βεβαίως. Τώρα, δύσκολη η απόφαση σας. Δύσκολη όχι για εσάς, γιατί ξέρω πολύ καλά και ξέρουμε όλοι, δεν χρειάζεται να το πω εγώ, την επιρροή και απήχηση που είχατε στο εκλογικό σώμα, στους πολίτες, κατοίκους, ψηφοφόρους, στο νομό Κιλκής τα χρόνια εκείνα. Αλλά είναι δύσκολη για τις ιδιαιτερότητες που έχει αυτή η αναμέτρηση στο Κιλκής. Δεν ξέρω πόσο εύκολο ήταν να πείτε το ναι στον Αντώνη Σαμαρά. Το ναι το δικό μου δεν είχε καμία σχέση με την αναμέτρηση του Κιλκής. Είχε ουσιαστικά το ναι με την κατάσταση που βρίσκεται η χώρα μας αυτή τη στιγμή. Σε μια εποχή απαξίωσης της πολιτικής, σε μια εποχή που τα πράγματα είναι τόσο δύσκολα, είπα το ναι γιατί πιστεύω ότι ο Αντώνης Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία μπορεί να οδηγήσει στην έξοδο από την κρίση. Αυτά δεν είναι μεγάλα λόγια. Δεν θέλω πολιτικά να μιλήσω πάντα. Εγώ πάντα μιλούσα με πράξεις. Το έχω αποδείξει στην πορεία μου. Είπατε και πιο μπροστά απουσίαζα πολλά χρόνια από την πολιτική. Πράγματι, εγώ δεν μετήχα σε κανένα φαγοπότη. Εγώ ανήκω σε εκείνους που επέστρεψα, δούλεψα, βοήθησα, γιατί πιστεύω ότι ο άνθρωπος πρέπει να έχει περίσσευμα καρδιάς για τους συνανθρώπους του. Το θέμα είναι ότι πλέον η αναμέτρηση στο Κιλκής έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Μπορεί εσείς να επιστρέψετε για αυτά που λέτε για το γενικότερο περιβάλλον στη χώρα μας και την κατάσταση, αλλά εκεί έχουμε την επιστροφή του Τσιτουρίδη. Ένας άνθρωπος ο οποίος διώχθηκε από το κόμμα του. Έχει φύγει ο Κιλτίδης και είστε άνθρωπος εσείς που ήσασταν ποτέ δεν προδώσατε μάλλον τον Αντώνη Σαμαρά. Δεν πρόδωσα αυτά που πιστεύω και αυτά που πιστεύω τα πιστεύει ο Αντώνης Σαμαράς. Αυτό θέλω να πω μόνο, τίποτα άλλο. Δεν θα μπω σε μια διαδικασία σταυρού. Μπαίνω στη διαδικασία της ψήφου. Πιστεύω ότι η χώρα πρέπει να κυβερνηθεί την επόμενη μέρα. Σε αυτή την προσπάθεια θα είμαι κοντά σε όλο τον κόσμο ώστε να αλλάξει κάτι σε αυτόν τον τόπο. Το απέδειξα ότι όπως ήμουν άοκνος πολεμώντας τον καρκίνο στην ιατρική, το ίδιο θα πολεμήσω σαν γιατρός δίπλα τους. Και ο τόπος μου και το Κιλκής περνάει δύσκολες στιγμές. Ο κόσμος έχει πολλά προβλήματα όπως σε κάθε σημείο της Ελλάδος. Θεωρώ ότι πλέον πρέπει να μπουν άνθρωποι με συνέπεια, άνθρωποι που μπορούν να δώσουν στον κόσμο και όχι να πάρουν. Τι απαντάτε σε εκείνους οι οποίοι ενοχλήθηκαν και ενοχλούνται? Δεν θα πω ονόματα, μπορώ να το κάνω αν θέλετε, στον Κιλκής και στην Αθήνα από την επιλογή να είστε υποψήφιος εκεί. Για να βάλω και δύο δύσκολα ερωτήματα. Την απάντηση νομίζω να τη δώσει ο κιλκισιώτικος λαός. Πρώτον. Δεύτερον, εγώ δεν θα μπω στη διαδικασία σε αυτούς όλους που μιλάνε που συμμετείχαν στο φαγοπότη και ξέρω τι εννοείτε και ξέρετε τι εννοώ. Ναι, και κάποιες ανακοινώσεις. Ναι. Εγώ δεν είχα καμία σχέση με καμιά οικογένεια Siemens και έδωσα απάντηση σε αυτή την οικογένεια έδωσαν τα δικαστήρια όταν τους έστειλα. Ας πάρουν την απόφαση του δικαστηρίου να καταλάβουν τι έγινε τότε, γιατί δεν καταλάβαν ακόμη. Και επειδή δεν καταλάβαν ακόμη τι έγινε, γι' αυτό βρίσκεται σε αυτά τα χάλια η χώρα μας. Αυτή η αντίδραση φοβάστε ότι θα δημιουργήσει πρόβλημα στη Νέα Δημοκρατία, στον κόσμο της Νέας Δημοκρατίας του Κιλκής? Αντιθέτως, η δική μου παρουσία, γιατί ποτέ δεν χώρισα από τον κόσμο, στήριξα όποιον ήρθε κοντά μου, τον βοήθησα. Η δική μου παρουσία, όχι μόνο στο Κιλκής, εσείς γνωρίζετε καλά ότι και σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα θα τους δώσει σταυρούς και ψήφους. Αντιθέτως, ο κόσμος διψάει από ανθρώπους που έχουν συνέπεια. Διψάει από ανθρώπους που δουλεύουν στη ζωή τους. Διψάει από ανθρώπους που ποτέ δεν τον πρόδωσαν. Ένα μόνο είναι βασικό και πρέπει να το ξέρετε. Σήμερα το πιο μεγάλο επιχείρημα για έναν πολιτικό είναι αυτός που τους λέει την αλήθεια. Και εγώ υπηρετώ την αλήθεια από τότε που ασχολήθηκα με τα κοινά και συγχρόνως από την μέρα που ασχολήθηκα και με την αλήθεια. Επειδή σας έχουν ρίξει πάρα πολύ λάσπη όλα εκείνα τα χρόνια, αν γυρίζαμε 20 χρόνια πίσω, θα αλλάζατε κάτι από τη στάση σας το Σεπτέμβριο του 1993 και νομίζω ήταν 9 Σεπτεμβρίου γιατί την ίδια μέρα είχα τα γενέθλιά μου και τη θυμάμαι, Γιώργο Συμπιλίδη. Δεν θα άλλαζα και να ξέρετε ότι και η σημερινή απόφαση είναι πιο δύσκολη από εκείνη,
Γιατί κοιτάξτε, ήμουν ο ένας γιατρός από τη στερεά Ελλάδα και πάνω και θα γίνω ένας από τους 300 που βρίζουν. Αντιλαμβάνεστε, όταν γίνεται αυτή η κίνηση σημαίνει ότι χρειάζεται πολύ καρδιά και δύναμη να ασχοληθεί σήμερα με την πολιτική όπως την έχουν φτιάξει. Η αναμέτρηση με τον Σάβα Τσιτουρίδη είναι και μια αναμέτρηση η οποία θα δείξει αν η Σαμαρική ή η πρώην Καραμανλική. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η αναμέτρηση όλων μας είναι στα πλαίσια να πάρει μία ψήφο παραπάνω για να είναι αυτοδύναμος ο Αντώνης Σαμαράς. Εγώ μεταξύ ακυβερνησίας, αν ήμουν απλός πολίτης, μεταξύ ακυβερνησίας θα προτιμούσα μια κυβέρνηση Αντώνη Σαμαρά. Δεν νομίζω ότι θα σταθούμε στο γεγονός ότι θα πρέπει να το συζητάμε, ότι όλοι μπαίνουμε στη μάχη, να δώσουμε ό,τι καλύτερο έχουμε, ώστε η επόμενη μέρα να είναι για όλους μας καλύτερη. Συνεργασίες απέκλεισε την επόμενη μέρα ο Αντώνης Σαμαράς, κύριε Συμπιλίδη. Πόσο θεμιτό μπορεί να είναι σε μια περίοδο η οποία απαιτεί συνεργασίες? Δεν μπορείς, υποθετικά δεν μπορώ να συζητήσω. Εκείνο που πρέπει να σας πω ότι οι συνεργασίες με την έννοια ότι πάμε σε εκλογές και θέλουν να εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα όπως εμείς το θέλουμε, μόνο με αυτοδύναμη κυβέρνηση μπορεί να το επιβάλλουμε. Άρα αυτός είναι ο στόχος, λέτε εσείς? Αυτός είναι ο στόχος. Μάλιστα. Κύριε Συμπιλίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναπούμε βεβαίως. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας.